Δεν ξέρω αν σας το έχω πει, αλλά οι αγαπημένες μου στιγμές σε αυτό εδώ το επάγγελμα είναι στιγμές που δοκιμάζουμε κάποιο προϊόν νωρίτερα από την κυκλοφορία του. Δεν έχει σημασία αν είναι κάτι φθηνό, δεν έχει σημασία αν είναι κάτι ακριβό, δεν έχει σημασία αν είναι κάτι μικρό ή μεγάλο. Σημασία έχει ότι εκείνη την περίοδο νιώθεις λίγο ξεχωριστός, νιώθεις ότι έχεις κάτι το οποίο δεν μπορεί να το δει ακόμα κανένας άλλος. Πριν 2 μήνες λοιπόν μας είχε στείλει περίπου η OnePlus ένα διαστημικό πακέτο. Η OnePlus έχει ακόμα ένα λανσάρισμα, οπότε μας ήρθε αυτή τη φορά αυτό εδώ το πακετάκι, ίσως λιγότερο διαστημικό, περισσότερο διακριτικό, όμως νομίζω ότι θα είναι εξίσου ενδιαφέρον λόγω περισσότερο της τιμής που έχει η συγκεκριμένη συσκευή. Και ποια συσκευή είναι αυτή? Είναι το νέο OnePlus Nord CE 5G. CE σημαίνει Core Edition και θα εξηγήσουμε πιο κάτω τι σημαίνει αυτό. Όπως βλέπετε λοιπόν εδώ το Media Kit είναι σφραγισμένο, θα το ανοίξουμε παρέα και θα δούμε μαζί και τι έχει μέσα και θα μιλήσουμε και για τις εντυπώσεις για τη συσκευή. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ εδώ που η OnePlus μπαίνει σε αυτή εδώ τη διαδικασία να κάνει έτσι τα Media Kit της λίγο πιο ενδιαφέροντα, να τα στείλει μαζί με διάφορα άλλα καλούδια. Πριν το πετάξω αυτό να δω και τι γράφει εδώ πέρα. Meet λέει OnePlus Nord 5G, OnePlus Nord CE 5G και τι είπαμε λοιπόν ότι είναι το Core Edition? Σημαίνει ότι είναι μια συσκευή, λοιπόν εξηγεί εδώ από κάτω με ένα κείμενο στα αγγλικά η OnePlus, ότι είναι μια συσκευή η οποία ενσωματώνει όλα τα βασικά χαρακτηριστικά που είχε το πρώτο OnePlus Nord, μαζί με κάποιες έτσι επιθυμίες που είχαν εκφράσει οι χρήστες, κάποια επιπλέον καλούδια που έχει προσθέσει η ίδια η εταιρεία, με σκοπό λοιπόν να δημιουργηθεί αυτή εδώ η συσκευή, την οποία η OnePlus την λανσάρει, έτσι την προωθεί ανεπίσημα ως mid-range killer. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει και μέσα, μη χρονοτριβώ άλλο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το ίδιο το κουτάκι του τηλεφώνου και όπως συνηθίζει όλες εδώ οι θικούλες στα διάφορα τα χρώματα. Θα τις δείξουμε λοιπόν πιο κάτω, δεν τις ανοίγω αυτή τη στιγμή. Τι λέει λοιπόν εδώ το τηλεφωνάκι? Συσκευασία βλέπετε μαύρη, διακριτική, το λογότυπο το Nord ίσα ίσα που φαίνεται. Μ' αρέσει γενικά η OnePlus που έχει ακολουθήσει διαφορετική φιλοσοφία στα κουτάκια εδώ της Nord της σειράς. Είναι πιο μικρά, πιο διακριτικά, στο μαύρο χρώμα, ώστε να ξεχωρίζουν από τα μεγάλα, από τα flagship της τα τηλέφωνα. Και εδώ από πίσω λοιπόν τι λέει? Λέει λοιπόν ότι έχω το OnePlus Nord CE 5G, τη μεγάλη την έκδοση με τα 12 GB μνήμης RAM και τα 256 GB αποθηκευτικού χώρου στο χρώμα το Blue Void. Είναι λοιπόν το καινούριο signature χρώμα της σειράς αυτής και από κάτω βλέπω ότι η συσκευή είναι Dual SIM. Πολύ ωραία, πάμε να δούμε και μέσα τι έχει. Μ' αρέσει έτσι, φίλε, καινούργίλα, κατάλαβες, δηλαδή μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, εδώ η συσκευή την αφήνω στην άκρη, θα τη δούμε παρακάτω. Το μπλε το χρωματάκι ήδη νομίζω φαίνεται. Και τι έχουμε μέσα? Κλασικά λοιπόν εδώ φαντάζομαι θα έχει και θικούλα. Ναι, έχει και θικούλα. Μαλακή σιλικόνης, έχει εδώ και είναι ημιδιάφανη εδώ πέρα, διάφανη στην άκρη, κάνει αυτό το σχεδιάκι, πολύ όμορφα. Και εδώ μέσα φαντάζομαι τα κλασικά, η πινεζούλα μας εδώ και τα εγχειρίδια Quick Start Guide κτλ. Πολύ ωραία, τυπικά πράγματα, δεν έχει αυτοκόλλητα αυτή τη φορά, περίεργο. Από κάτω λοιπόν ο κλασικός μας ο φορτιστής σε βίσμα USB Type-C, το καλώδιο της φόρτισης, συγγνώμη. Και εδώ ο Quick Charge, ο φορτιστής τεχνολογίας Warp Charge, ο οποίος είναι στα 30W και ο οποίος είναι πάρα πολύ γρήγορος. Τα αφήνω λοιπόν και όλα αυτά εδώ στην άκρη να μην ενοχλούν και να βγάλουμε και τη ζελατίνα. Και το ενοχλητικό το αυτοκόλλητο. Μ' αρέσει. Κοίτα εδώ χρωματάκι, κοίτα εδώ μπλεδάκι, ωραίο αυτό το Blue Void. Είναι και matte, δεν κάνει καθόλου δαχτυλιές, εγώ το εκτιμώ πάρα πολύ αυτό. Εμένα μου δίνει τη δυνατότητα έτσι να χρησιμοποιήσω τη συσκευή σκέτη, χωρίς θήκες και να μην σκέφτομαι τι έχει, αν θα λερωθεί και αν θα είμαι συνέχεια με το πανάκι. Αλλά επειδή φαντάζομαι ότι κάποιοι από εσάς θα θέλετε και μια επιπλέον προστασία, να ανοίξουμε λοιπόν και τις επιπλέον θικούλες και για να μην σας τρώω το χρόνο θα κάνουμε το ξεπακετάρισμα πολύ γρήγορα, πολύ εύκολα, με μαγικό τρόπο. Οπότε δεν είμαι πολύ γρήγορος. Λοιπόν, εδώ είναι όλες οι θικούλες. Λοιπόν, να τις πιάσουμε μία-μία. Εδώ είναι η μπλε θικούλα. Βλέπετε ότι όλες καταρχάς δεν είναι σκέτο μονόχρωμα, έχουν και ένα περίεργο, έτσι, κάνουν ένα σχεδιάκι. Είναι και λίγο σφιχτή, συγγνώμη παιδιά. Εδώ λοιπόν είναι η μπλε η θικούλα.
Εντάξει, αυτή δεν ξέρω, φαντάζομαι είναι για αυτούς σίγουρα που θέλουν να διατηρήσουν ένα χρώμα το οποίο είναι ίδιο με τις συσκευής. Πάμε και στην μαύρη. Έτσι είναι, όταν είναι το φρέσκο το πράγμα, είναι λίγο πιο δύσκολο να μπει και να βγει. Δεν είναι άσχημες οι θήκουλες, νομίζω ότι προστατεύουν αρκετά καλά το κινητό. Αυτή εδώ τώρα μην τη βλέπετε λευκή, αυτή εδώ είναι κρέμ, παιδιά. Τώρα να το πω την αμαρτία μου, είναι και καλοκαίρι, εμένα μου θυμίζει μπάλα παγωτού, θέλω να το φάω τώρα εγώ αυτό το πράγμα, αλλά τέλος πάντων. Και εδώ η μόβη θικούλα. Πολύ ωραία. Εγώ τώρα βέβαια νομίζω ότι θα την άφηνα σκέτη για να βλέπω και το χρώμα, το οποίο ξαναλέω εφόσον είναι matte δεν με ενοχλεί, αλλά τέλος πάντων ο καθένας κάνει αυτό που θέλει. Πάμε λοιπόν και στη συσκευή. Όπως βλέπετε λοιπόν εδώ το τηλεφωνάκι είναι μικρούλι, είναι λεπτούλι. Σύμφωνα με την OnePlus είναι το πιο λεπτό τηλέφωνο της εταιρείας από την εποχή του OnePlus 6T. Είναι στα 7,9 χιλιοστά. Η οθόνη είναι ίδια ουσιαστικά σαν διάσταση με του πρώτου του Nord, είναι στις 6,43 inches και εδώ έχουμε τον αισθητήρα των δαχτυλικών αποτυπωμάτων ενσωματωμένο στο γυαλί, προφανώς οπτικής τεχνολογίας. Όπως βλέπετε είναι αρκετά γρήγορος. Εγώ το μόνο που θα ήθελα από την OnePlus είναι να τον βάλει, παιδιά, λίγο πιο πάνω. Εμένα αυτό το τόσο κάτω δεν με βολεύει, μου φαίνεται λίγο ότι είναι κάτι σε λάθος θέση. Τέλος πάντων. Από εκεί και πέρα λοιπόν η συσκευή ουσιαστικά στηρίζεται σε 3 βασικούς τομείς και αυτοί είναι οι τομείς τους οποίους θεωρεί η εταιρεία ότι είναι αυτά τα χαρακτηριστικά τα οποία ουσιαστικά καθιστούν τη συσκευή, αυτό το Core Edition που λέει λοιπόν. Οι 3 πυλώνες λοιπόν στους οποίους έχει πατήσει είναι η κάμερα, είναι η οθόνη και είναι και η μπαταρία. Και τι ζητάει ένας χρήστης λοιπόν από την οθόνη του? Ζητάει μια οθόνη η οποία να είναι μεγάλη, να είναι ευκρινής, να έχει ψηλή φωτεινότητα, να έχει καλό contrast. Νομίζω ότι όλα αυτά τα καλύπτει εδώ η οθόνη του Nord CE 5G. Είπαμε μια οθόνη η οποία είναι στις 6,43 inches. Το πάνελ είναι τεχνολογίας AMOLED. Αυτό μας δίνει και πάρα πολύ καλό dark mode για την εξοικονόμηση της μπαταρίας. Μας δίνει επίσης τη δυνατότητα να έχουμε και πολύ καλό always on mode, επίσης το οποίο να μην καταναλώνει πολύ μπαταρία. Βλέπετε εδώ το έχω ενεργοποιήσει, οπότε κανονικά μπορείτε να δείτε τις ειδοποιήσεις σας ανά πάσα ώρα και στιγμή. Ο αισθητήρας των δαχτυλικών αποτυπωμάτων, το δείξαμε, είναι ενσωματωμένος στην οθόνη, είναι πάρα πολύ γρήγορος. Επίσης, αν πάω εδώ στις ρυθμίσεις της οθόνης, θα δείτε ότι έχουμε και τα πολυπόθητα τα 90 Hz, advanced λοιπόν, εδώ είναι στα 60, εδώ είναι στα 90, θα το γυρίσω πίσω τώρα στα 60 για τις ανάγκες του βίντεο να μην κάνει flickering. Εμένα γενικά μου αρέσει αρκετά η οθόνη του Nord, είναι πολύ φωτεινή, είναι πολύ ευκρινής, δεν νομίζω ότι θα έχετε απολύτως κανένα πρόβλημα. Εδώ λίγο να κλείσω και τον ήχο, μην φάμε κανένα ban από το YouTube. Βλέπετε τα μαύρα είναι πολύ σκοτεινά κανονικά όπως πρέπει σε ένα AMOLED panel. Πάμε να δούμε και λίγο χρώμα. Δεν θα έχετε απολύτως κανένα παράπονο από την οθονούλα του OnePlus Nord. Το δεύτερο πράγμα που ζητάει ένας χρήστης από μια συσκευή είναι η αυτονομία, είναι η μπαταρία. Εδώ λοιπόν η OnePlus τι έκανε? Μεγάλωσε λίγο, περίπου κατά 10% την μπαταρία σε σχέση με το αρχικό το Nord. Πλέον η μπαταρία είναι στα 4.500 mAh, αλλά εξακολουθεί να προσφέρει την ίδια γρήγορη φόρτιση. Εδώ ο φορτιστής που έδειξα και πριν είναι ο Warp Charge 30 TAF, τον ονομάζει πλέον η OnePlus, και σημαίνει ότι εξακολουθεί να μπορεί να φορτίσει τη συσκευή κατά 70% σε μόλις μισή ωρίτσα. Οπότε λοιπόν, ακόμα και αν η μπαταρία σας τελειώσει, σε μισή ωρίτσα έχετε ξανά στάθμη για να παίξετε για άλλη μία ημέρα. Τώρα, σε ό,τι αφορά
τις επιδόσεις και το υπόλοιπο το hardware, εδώ αν πάω στο About θα δείτε ότι η συσκευή χρησιμοποιεί τον Snapdragon τον 750G. Ο 750G είναι ο μεσαίος, θα έλεγα, επεξεργαστής της σειράς 7 σε ό,τι αφορά την Qualcomm. Είναι ένας επεξεργαστής ο οποίος εξασφαλίζει αρκετά ικανοποιητικές επιδόσεις στη συσκευή σε αυτή την κατηγορία τιμής. Δυστυχώς σε αυτό το σημείο που γυρίζουμε το βίντεο, επειδή η συσκευή έχει ακόμα pre-release software, δεν είμαι σε θέση να τρέξω benchmarks, δεν είμαι σε θέση να αποκτήσω κανονική εικόνα των επιδόσεων, όμως η αίσθηση που έχω από αυτές τις 2-3 μέρες που χρησιμοποιώ τη συσκευή είναι ότι είναι γρήγορη, ότι δεν θα σας αφήσει σε καμία περίπτωση απογοητευμένους. Το τελευταίο πράγμα το οποίο θέλει σίγουρα κάποιος από τη συσκευή του είναι η καλή κάμερα. Εδώ είπαμε λοιπόν η OnePlus έχει τριπλό σύστημα στην πλάτη. Ο κύριος αισθητήρας είναι στα 64 MP με wide φακό, ο δεύτερος αισθητήρας είναι στα 8 MP με ultra wide φακό και ο τελευταίος αισθητήρας είναι ο γνωστός των 2 MP για την καταγραφή των δεδομένων βάθος πεδίου. Ενώ στην πρόσωψη έχουμε εδώ στη γωνία με μια μικρή οπή μια selfie cam στα 16 MP. Να δείξω λίγο εδώ και την εφαρμογή της κάμερας να δείτε πώς είναι μέσα. Εδώ λοιπόν νομίζω ότι έχουμε όλες τις γνωστές τις επιλογές. Να το πάω εδώ λίγο πιο εκεί να βλέπετε καλύτερα. Timelapse λοιπόν, πανοράμα, slow motion, βίντεο, photo, portrait, Nightscape. Εδώ στο Nightscape η συσκευή μπορεί να τραβήξει μέχρι 8 διαφορετικές λήψεις για να δώσει την καλύτερη δυνατή εικόνα ανάλογα με τις συνθήκες, και το Pro Mode για όσους θέλουν τον πλήρη χειροκίνητο έλεγχο, και αμέσως μετά θα πέσουν και κάποια δειγματάκια για να αποκτήσετε μια πιο σαφή εικόνα. Τι δεν έχω πει, δεν έχω μιλήσει καθόλου για το λογισμικό. Το λογισμικό λοιπόν εδώ είναι το OxygenOS το 11 σε Android 11. Όσοι έχετε ξαναχρησιμοποιήσει η συσκευή της OnePlus, νομίζω θα γνωρίζετε ότι η OnePlus έχει ένα πάρα πολύ καθαρό UI, όμορφο, τακτοποιημένο, πάρα πολύ γρήγορο. Είδατε ότι έχει προσθέσει και κάποια πραγματάκια, δηλαδή εκεί το Always On το οποίο δεν υπήρχε. Υπάρχει και αυτό εδώ το καινούριο το οποίο το λέει Zen Mode, εδώ η OnePlus, η οποία είναι ένα mode το οποίο το χρησιμοποιείτε όποτε θέλετε να χαλαρώσετε, όποτε θέλετε να ξεκουραστείτε. Παίζει εδώ και κάτι μουσικούλες, παίζει κάτι, αυτά είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει προσθέσει λοιπόν κάποια πραγματάκια. Παρ' όλα αυτά είναι ούτως ή άλλως και έτσι από μόνο του ένα πάρα πολύ ωραίο user interface, πολύ τακτοποιημένο, με την OnePlus να δίνει μάλιστα και αναβαθμίσεις του λογισμικού για 2 χρόνια και αναβαθμίσεις την ασφάλεια για 3 χρόνια. Τι άλλο δεν έχω πει, δεν έχω σχολιάσει το θέμα της τιμής. Αυτή τη στιγμή που γυρίζω εγώ το βίντεο ξέρω μόνο την τιμή για την βασική την έκδοση, η οποία θα είναι στα 299 ευρώ. Λογικά η βασική έκδοση θα είναι με τα 6 GB μνήμης RAM και τα 128 GB αποθηκευτικού χώρου, αλλά επειδή όταν θα βλέπετε εσείς το βίντεο θα έχουν ανακοινωθεί κανονικά και επίσημα τιμές, θα υπάρχει από κάτω το σχετικό pinned σχόλιο αναλυτικά με όλες τις τιμές για όλες τις εκδόσεις. Εγώ θα έλεγα ότι σε αυτά τα χρήματα το Nord CE 5G είναι όντως ένα πολύ ενδιαφέρον τηλέφωνο. Η Poco η αλήθεια είναι ότι έχει ζορίσει λίγο την κατάσταση σε αυτή την κατηγορία τιμής με τις καινούργιες της κυκλοφορίες, αλλά νομίζω ότι και αυτή εδώ η συσκευή θα τραβήξει μια χαρά χρήστες, τόσο λόγω του user interface, τόσο λόγω της ποιότητας κατασκευής και του ονόματος της OnePlus, οπότε ο καθένας διαλέγει τη συσκευή που του ταιριάζει και κάνει την ανάλογη αγορά. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε για την αναβάζουμε. Μέχρι την επόμενη παρουσίαση, να είστε όλες και όλοι καλά.